Γεια σας. Είμαι σίγουρος ότι κάποιοι θα έχετε στο εξοχικό σας ή στο χωριό σας ένα σπίτι όπου τα παραθυρά του είναι σε κακή κατάσταση και θέλουν τουλάχιστον βάψιμο. Όμως τι λέτε, αν ήταν σε αυτή την κατάσταση, θα είχατε το κουράγιο να ξεκινήσετε να τα φτιάξετε? Εγώ αποφάσισα να τα φτιάξω και κατέγραψα τη διαδικασία για να τη δείξω σε όποιον ενδιαφέρεται πώς γίνεται εύκολα από έναν ερασιτέχνη. Κάθε φύλλο από το πατζούρι έχει 3 περιοχές για φτιάξιμο με διαφορετικό βαθμό δυσκολίας σε κάθε μία. Η πρώτη και πιο εύκολη περιοχή είναι τα ίσια μέρη, γύρω-γύρω και στη μέση. Αυτά τα έτριψα πολύ γρήγορα στην αρχή με ένα γωνιακό τροχό με 60 γυαλόχαρτο και αργότερα μετά το στοκάρισμα τα έτριψα με 100 γυαλόχαρτο με ένα τριβείο και όχι με τον τροχό όμως. Το τριβείο τα κάνει πιο ίσια. Αυτό ήταν η εύκολη δουλειά. Πάμε τώρα στις γρίλες που είναι πιο δύσκολες. Στην αρχή δοκίμασα με ένα πολυεργαλείο βάζοντάς του γυαλόχαρτο στην άκρη επειδή μπαίνει μέσα και τρίβει. Όμως δεν είναι επίπεδα τα ξύλα της γρίλιας και αργούσα πολύ. Οπότε έφτιαξα μόνος μου ένα εργαλείο για να κάνω πιο εύκολα τα πράγματα. Αγόρασα μια σπάτουλα ξύστρα που δεν λυγάει εύκολα και κόλλησα από τη μία μεριά με βενζινόκολλα ένα χράτς, πώς το λένε αυτό που κολλάει πάνω του το ύφασμα. Μετά έκοβα σε αυτό το σχήμα γυαλόχαρτα που έχουν ύφασμα όμως από την πίσω μεριά και τα εφάρμοζα πάνω στη σπάτουλα. Με αυτόν τον τρόπο έξισα εύκολα όλες τις γρίλες κουνώντας γρήγορα δεξιά-αριστερά τη σπάτουλα. Τελικά μου έλυσε τα χέρια αυτή η πατέντα. Το επόμενο μέρος που είναι δύσκολο είναι αυτό το σημείο που έχει αυλάκια, κουρμπαριστά μέρη και γωνίες. Εδώ, αφού δοκίμασα διάφορα εργαλεία και δεν βρήκα λύση, κατέληξα στον πιο κατάλληλο τρόπο. Να τα καίω με ένα φλόγιστρο και με μια σειρματόβουρτσα να αφαιρώ όσο περισσότερο βερνίκι μπορώ. Δεν φεύγει όλο, όμως βοηθάει πάρα πολύ. Για γύρω-γύρω, εδώ έβαλα ανάμεσα σε κομματάκια γυαλόχαρτο ένα μολύβι για να πάρει το σχήμα του αυλακιού και έξισα με προσοχή γύρω-γύρω. Έτσι δεν χαλάει το αυλάκι που υπάρχει εκεί. Τα υπόλοιπα τα τρίβω με ένα σφουγγάρι τριψίματος. Του βάζω κάθε φορά το ανάλογο γυαλόχαρτο, στην αρχή χοντρό και μετά ψηλό. Και αυτό δουλεύει πολύ καλά. Όσο τρίβεις, τόσο καλύτερα γίνονται. Στην αρχή με 60, μετά με 100 και στο τέλος με 120. Ένα άλλο εργαλείο που έφτιαξα και με βοήθησε πάρα πολύ είναι αυτή η λάμα, που τη κόλλησα χράτση αυτινής από τη μία πλευρά και τη χρησιμοποιώ στις γωνίες και στις γρίλες. Και σε αυτά τα σημεία κάθε φορά με το κατάλληλο γυαλόχαρτο. Ό,τι άλλο δοκίμασα για αυτά τα σημεία δεν με βόλεψε καθόλου. Να ξέρετε, το καλύτερο εργαλείο όμως είναι το χέρι. Με το χέρι θα διορθώσετε όλα τα σημεία. Στις γωνίες θα σας βολέψει ένα σκαρπέλο και με προσοχή σιγά σιγά θα γίνουν τέλειες. Εντάξει, και λίγο ατέλεια θα του δώσει χωριάτικο στυλ, μην τρελαίνεστε. Όμως υπάρχουν και εκπλήξεις σε κάποια παράθυρα. Συνήθως στο κάτω μέρος έχουν σάπια κομμάτια, τα οποία πρέπει να αφαιρέσουν. Εγώ αντιμετώπισα 2 προβληματικά. Το πρώτο ήταν λίγο και ευτυχώς είχα το πολυεργαλείο που έκοψε μόνο το χαλασμένο κομμάτι κάθετα. Αλλιώς έπρεπε να κόψω με πριόνιο όλο το κάτω μέρος και θα ήταν δύσκολο για μένα να το επισκευάσω. Μετά έβαλα με ό,τι ξύλο βρήκα πρόχειρο ένα μπάλωμα, το οποίο το κόλλησα με ξυλόκολλα, το στερέωσα και το άφησα να στεγνώξει μέχρι την άλλη μέρα. Ένα άλλο παράθυρο όμως ήταν πολύ πιο σάπιο. Οπότε το αφαίρεσα με προσοχή όλα τα σάπια και κράτησα ό,τι ήταν γερό. Εδώ με βοήθησε πολύ το δισκοπρίωνο, αλλά και το πολυεργαλείο έπαιξε μεγάλο ρόλο. Γιατί πώς θα έκανα αυτές τις εγκοπές για να γίνει η ένωση με το ξύλο που θα μπει πρόσθετο στη θέση του σάπιου. Όμως δεν έχω τέτοιο ξύλο, γι' αυτό χρειάστηκε να πάω στον Δημήτρη να μου κόψει ένα κομμάτι. Και είχε την καλοσύνη να μου κάνει και το αυλάκι για να μπει μέσα το άλλο ξύλο. Την κούρπα δεν τον άφησα να την κάνει αυτός για να μην τον καθυστερώ. Θα την έκανα εγώ όπως μπορούσα. Πήγα σπίτι, τοποθέτησα το ξύλο στη θέση του, έβαλα κόλλα και το κόλλησα, το στερέωσα και το άφησα να στεγνώξει μέχρι την άλλη μέρα. Την άλλη μέρα λοιπόν με το δισκοπρίωνο έκοψα ό,τι περίσσευε και στοκάρισα και αυτό και όλο το πατζούρι όπου είχε σκασίματα. Επίσης στοκάρισα όλα τα πατζούρια προσεκτικά και την άλλη μέρα που στέγνωξαν τα έτριψα και πέρασα με πιο ψηλό γυαλόχαρτο όλα τα σημεία, φτάνοντας στο τελικό στάδιο που είναι το πέρασμα με βερνίκι εμποτισμού. Τα πέρασα λοιπόν όλα και τα άφησα για την άλλη μέρα να στεγνώσουν. Τότε τα πέρασα άλλα 2 χέρια με βερνίκι. Τι λέτε, σας πειράζει που φαίνεται λίγο το μπάλωμα? Εμένα καθόλου. Φαίνονται και χωριάτικα παλαιωμένα θα έλεγα. Μετά τα κρέμασα στη θέση τους. Τώρα τι λέτε, άξιζε τον κόπο? Κοιτάξτε διαφορά στο πριν και μετά σε αυτά τα 3 παράθυρα. Όταν τα είδα εγώ ξεκουράστηκα. Γλίτουσα αρκετά χρήματα για λίγα χρόνια. Έχω άλλα 3 να κάνω, αλλά αυτά είναι μπροστά και είναι σε καλύτερη κατάσταση. Κοιτώντας το αρχείο μου διαπίστωσα ότι τα είχα βάψει μία φορά το 1996 και μία φορά το 2006. Νομίζω βέβαια ότι δεν θα τα ξαναβάψω. Γεια και χαρά σας.